Καλημέρα, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Είμαι σήμερα εδώ με ένα καινούριο βίντεο, το οποίο άργησε αλλά ήρθε και είναι το Summer Rex 2025. Πέρυσι είχα ανεβάσει στα highlights, υπάρχει ακόμα, τα Summer Recommendation, αλλά δεν είχα κανάλι στο YouTube, επομένως ήρθα με ένα Summer Rex 2.0 για το 2025 με καλοκαιρινές προτάσεις για όλα τα γούστα. Keep watching. Λοιπόν, για αρχή θα ξεκινήσω με κάποιες επιλογές, οι οποίες φυσικά και είναι graphic novel, γιατί το καλοκαίρι στη θάλασσα θέλουμε κάτι απλό, κάτι χαλαρωτικό, κάτι που να μην χρειάζεται να είμαστε τόσο συγκεντρωμένοι. Και γι' αυτό λοιπόν, πρώτο έχω φυσικά να σας προτείνω το One Piece, τι πιο καλοκαιρινό από έναν πειρατή και τις περιπέτειές του, και το The Adventure Zone για τους λάτρεις του D&D, το οποίο έχει και φοβερές εικονογραφίες μέσα. Έχω διαβάσει το πρώτο, μου άρεσε πάρα πολύ, δυστυχώς δεν έχω συνεχίσει. Ναι, αν πιάσω στα χέρια μου το δεύτερο αυτό το καλοκαίρι θα είναι πάρα πολύ τύχη. Επομένως λοιπόν αυτά τα δύο έχω από graphic novel. Γενικά τα graphic novel, επειδή είναι και λίγο πιο ακριβά, δεν αγοράζω τόσο συχνά, αλλά εντάξει, όταν τα διαβάζω μου αρέσουν πάρα πολύ. Και φυσικά σε κάθε κατηγορία που σας προτείνω, να μου γράφετε και εσείς στα σχόλια τις δικές σας καλοκαιρινές προτάσεις. Στα πλαίσια λοιπόν αυτού εδώ του One Piece που έχει σχέση με πειρατές, έχω να σας προτείνω και άλλα καλοκαιρινά βιβλία. Λοιπόν, είναι μια διλογία φαντασίας. Αν τα έχετε σε paperback, το hardcover δεν βολεύει τόσο, αλλά η διλογία Passenger και Wayfarer, τα δύο βιβλία αυτά της Αλεξάνδρα Μπράκερ, έχει να κάνει με time travel και πειρατές, επομένως μπορείτε να τα διαβάσετε και το καλοκαίρι, και έχουν αυτά τα πανέμορφα εξώφυλλα στο hardback, just in case. Αλλά αν θέλετε με πειρατές, έχω άλλη μία πρόταση από μία συγγραφέα αγαπημένη μου, που έχει ξεκινήσει μια καινούργια σειρά φαντασίας με πρωταγωνίστρια μία βετεράνο πειρατίνα, και είναι το The Adventures of Amina Al-Sirafi της Shannon Chakraborty. Είναι και αυτό πάρα πολύ ωραίο και ανυπομονώ να βγει το δεύτερο. Μπορείτε να το αγοράσετε και αυτό σε paperback για να το έχετε μαζί σας στη θάλασσα. Πολύ ωραίο βιβλίο. Επίσης, καλοκαιρινές προτάσεις, θα σας πρότεινα, αν βέβαια και δεν το έχω διαβάσει, αλλά θα ήθελα να το διαβάσω και εγώ αυτό το καλοκαίρι, το Deep End της Sally Hazelwood, το οποίο νομίζω έχει ως στοιχείο του το νερό, και επομένως αν είσαι και εσύ mood reader σαν και εμένα, θα το επέλεγα για αυτό το καλοκαίρι και ελπίζω να βρω χρόνο να το διαβάσω, γιατί θέλω πάρα πολύ. Αν τώρα αυτό το καλοκαίρι θέλεις να διαβάσεις Έλληνες συγγραφείς, το έχω. Αυτά τα βιβλία που προτείνω και σας λέω φυλάξτε τα για το καλοκαίρι, είναι από τον Γιώργο Χατζικυριάκο και είναι η διλογία Άνια. Το πρώτο είναι το Κάλεσμα της Ακτής και το δεύτερο είναι η Καρδιά του Αυγούστου. Λοιπόν, αυτά τα δύο βιβλία τα διάβασα και εγώ πέρυσι το καλοκαίρι και ήταν τέλεια. Καλοκαιρινή, ξεγνιασιά, ανεμελιά, περιπέτεια, φαντασία, όλα σε ένα. Πραγματικά σας τα προτείνω για αυτό το καλοκαίρι, να το διαβάσετε στη θάλασσα και να θυμηθείτε να αλλάξετε πλευρό, να μην καείτε. Πρώτο λοιπόν το Άνια από τον Γιώργο Χατζικυριάκο. Δεύτερη πρόταση από Έλληνα συγγραφέα είναι η Τζορτζίνα Καβιωτάκη με το Αυγή και Σκοτάδι, το οποίο διάβασα και εγώ φέτος το καλοκαίρι και μου κράτησε φοβερή παρέα στην παραλία. Πολύ ωραίο βιβλίο και αυτό. Και τρίτη μάλλον συγγραφέα, η Δανάη Ιμπραχήμ με την Κυρά του Φεγγαριού, το απόλυτο ανατολίτικο vibe, και επίσης όλα τα βιβλία αυτά με άρωμα από Μέση Ανατολή που είχα ανεβάσει σε προηγούμενο βίντεο, επίσης τα προτείνω για καλοκαιράκι, είναι τέλεια, και τσεκάρτε το βίντεο αν θέλετε για να δείτε ποια άλλα έχουν τα ίδια vibes με την Κυρά του Φεγγαριού. Αν τώρα είστε λάτρεις της μυθολογίας,
επίσης στόχο. Το πρώτο, η σκανδιναβική μυθολογία, την Neil Gaiman, το οποίο είναι αρκετά μικρούλι και ιδανικό για την παραλία. Το δεύτερο είναι από την Madeline Miller και είναι η Κίρκη, τα οποία είναι αυτόνομα, δεν ανήκουν σε κάποια σειρά, επομένως το διαβάζεις και τελειώνεις. Το πρώτο λοιπόν είναι η Κίρκη, το οποίο το έχω διαβάσει. Εντάξει, δεν είναι και η αγαπημένη μου, δηλαδή ο τρόπος που την έγραψε δεν είναι ότι ξετρελάθηκα, αλλά παρόλα αυτά αν μπορεί σε κάποιους να ταιριάξει κάπως καλύτερα. Και το τρίτο βιβλίο σε αυτή την κατηγορία είναι επίσης από τη Madeline Miller, το τραγούδι του Αχιλλέα. Το συγκεκριμένο δεν το έχω διαβάσει ακόμη, αλλά έχω ακούσει τα καλύτερα και λένε ότι είναι πολύ καλύτερο και από την Κίρκη. Επομένως, ίσως το διαβάσουμε τον Αύγουστο, θα δείξει. Αν τώρα θέλεις κάτι σε ιστορικό μυθιστόρημα, θα σου πρότεινα να διαβάσεις το νησί της Βικτόρια Χίσλοπ και να μεταφερθείς στον πανέμορφο κόσμο της Κρήτης. Εντάξει, δεν είναι το απόλυτο έτσι χαρούμενο βιβλίο για θάλασσα, αλλά είναι φανταστικό βιβλίο. 5 αστέρια σε αυτό το βιβλίο είχα βάλει. Υπάρχει και η σειρά στην τηλεόραση, είναι γνωστή ιστορία και αν δεν το έχετε διαβάσει και σε βιβλίο, αξίζει πάρα πολύ. Επίσης, καλοκαιρινά τοπία λαμβάνουν μέρος και οι αναδειωμένοι του Γρηγόρου Ξενόπουλου, όπως και η Λίζα, επίσης από τον Γρηγόριο Ξενόπουλο. Ωραία βιβλία και τα δύο, μικρούλια. Το ένα δεν θα έλεγα ότι είναι ντε και καλά με happy ending, αλλά ανήκουν στην κλασική λογοτεχνία. Και αν τώρα θέλετε κάτι διαφορετικό σε κλασική λογοτεχνία, έχω να σας προτείνω το «Θάλασσα από την Iris Murdoch. Έχω ξαναμιλήσει για αυτό το βιβλίο, είναι τεράστιο, αλλά ίσως το καλοκαίρι είναι και έτσι, η εποχή που θα έχουμε περισσότερο χρόνο να το διαβάσετε. Εντάξει, μου άρεσε. Ένα άλλο είναι ο Γλάρος Ιωνάθαν Λίβινγκστον του Ρίτσαρντ Μπαχ, με πολλά μηνύματα και πολύ όμορφα γραμμένο. Και έτσι ένα μικρούλι και κλασικό και ρομαντικό φυσικά είναι και ο Ρωμαίος και η Ιουλιέτα του Σέξπιρ. Δεν ήξερα ακριβώς τι είχε συμβεί μέχρι που διάβασα αυτό το βιβλίο και είναι πάρα πολύ ωραίο. Θα ήθελα κάποια στιγμή να διαβάσω και τα υπόλοιπα έργα του Σέξπιρ γιατί πραγματικά μου άρεσε πολύ. Αν τώρα θέλεις το καλοκαίρι να εντρυφήσεις σε μια καινούρια σειρά φαντασίας που θα σε συναρπάσει, έχω να σου προτείνω την καλύτερη και φυσικά μιλάω για το Vampire Academy, το οποίο δεν έχει και τόσο μεγάλα βιβλία, είναι με 6-7, δεν θυμάμαι, αλλά πραγματικά είναι τέλεια και με το που ξεκινήσεις να το διαβάζεις δεν σταματάς με τίποτα. Το Vampire Academy. Το οποίο βέβαια, εντάξει, δεν είναι και καλά άκρος καλοκαιρινό, δηλαδή διαβάζεται σε όλες τις εποχές, αλλά αν δεν το έχεις διαβάσει, είναι μια καλή εποχή να το ξεκινήσεις. Και για λάτρεις φαντασίας, εκτός από έτσι οι προηγούμενες αναφορές που έκανα, θα μπορούσες να διαβάσεις μαζί μας και τα λησμονημένα πλάσματα του Eld, το οποίο και αυτό είναι πολύ μικρό και χωράει σε όλες τις βαλίτσες. Και προχωράμε με μία αγαπημένη μου συγγραφέα, η οποία γράφει έτσι contemporary romance ή ιστορικά μυθιστορήματα και είναι η Taylor Jenkins Reid, της οποίας τα βιβλία λατρεύω. Είναι τα απόλυτα βιβλία για το καλοκαίρι, πιστεύω. Αν διαβάσεις ένα βιβλίο από την Taylor Jenkins Reid, ας είναι το Daisy Jones and the Six, το οποίο το έχω διαβάσει τουλάχιστον 3 φορές, μπορεί και παραπάνω. Σε audiobook είναι ακόμη καλύτερο, είναι φανταστικό βιβλίο, μου άρεσε τρέλα, έχει βγει και σε σειρά στην τηλεόραση και είναι γραμμένο και σε μορφή συνεντεύξεων, επομένως διαβάζεται πολύ γρήγορα. Το έχω λατρέψει, θα το ξαναδιάβασα και πάντα με βγάζει από τα reading slumps μου. Ένα άλλο βιβλίο με καλοκαιρινή διάθεση από την Taylor Jenkins Reid είναι το Malibu Rising,
το οποίο νομίζω ότι είχα διαβάσει και εγώ καλοκαίρι, εκεί είναι το 21. Επίσης πολύ ωραίο βιβλίο. Από την... Έπεσε η στίβα μου. Λοιπόν, επίσης, The Seven Husbands of Evelyn Hugo. Απίστευτο βιβλίο. Το προτείνω και αυτό. Και άλλα 2 βιβλία που έχω διαβάσει από την Taylor Jenkins Reid, άλλα 3 βασικά, και μου άρεσαν και αυτά, είναι επίσης καλοκαιρινό, Carrie Soto is Back, το διάβασα πέρυσι το καλοκαίρι, που έχει να κάνει με μια πρωταθλήτρια του τένις. One True Loves, φοβερό. Και Maybe in Another Life, επίσης φοβερό βιβλίο. Για την Taylor Jenkins Reid έχω κάνει και ειδικό αφιέρωμα στο Instagram με όλα τα βιβλία, με αναλυτικές περιγραφές, επομένως μπορείτε να το δείτε και εκεί. Και έχω και 2 βιβλία της, τα οποία δεν τα έχω διαβάσει ούτε εγώ. Το ένα είναι το After I Do και το Forever Interrupted, μισό λεπτό. Τα 2 βιβλία της λοιπόν που δεν έχω διαβάσει είναι το After I Do και το Forever Interrupted και τη νέα της κυκλοφορία που είναι το Atmosphere, το οποίο δεν το έχω ακόμη. Λέω ας διαβάσω πρώτα αυτά τα 2 και μετά να αγοράσω και τη νέα κυκλοφορία. Θέλω πάρα πολύ να το διαβάσω το καλοκαίρι, δεν ξέρω αν θα τα καταφέρω γιατί... εντάξει, πόσα να βάλω πια στη λίστα μου. Και τελευταία, είναι τα οποία τα είχα διαβάσει επίσης το καλοκαίρι, από τις εκδόσεις Κλειδάριθμος, είναι η σειρά Twisted. Έχω τα 3 γιατί το ένα το έχω δανείσει. Πρώτο, το Twisted Love. Δεύτερο, το Twisted Games, το οποίο το έχω δανείσει. Το Twisted Hate, και προσωπικά το αγαπημένο μου. Και το Twisted Lies. Έτσι για λίγο πιο hot καταστάσεις. Και πολύ ωραίο και διασκεδαστικό είναι και το πείραμα της αληθινής αγάπης από την Κριστίνα Λόρεν. Βασικά από το δίδυμο Κριστίνα και Λόρεν. Και αυτό είναι πολύ ωραίο, μου είχε κρατήσει πολύ ωραία συντροφιά πέρσι το καλοκαίρι. Αυτά νομίζω είχα να πω. Τώρα βέβαια, αν κάτσω και ψάξω τις λίστες με τα βιβλία που έχω διαβάσει, θα βρω και πάρα πολλά και σε audiobook και σε e-books. Αλλά είπα έτσι να σας δείξω τα πιο πολλά σε φυσική μορφή, γιατί αλλιώς αυτό το βίντεο θα κράταγε πολλές ώρες. Και θέλω να μου γράψετε στα σχόλια και τις δικές σας καλοκαιρινές προτάσεις, go to summer reads, και να δω ποιο θα διαβάσω κι εγώ για το υπόλοιπο καλοκαίρι. Τα λέμε σύντομα με ένα καινούριο βίντεο. Φιλιά πολλά!